Για να βάλουμε τα γυαλιά στους Βορειοευρωπαίους, λοιπόν, να πάμε στην τρίτη ποδηλατική βόλτα της Νέας Ιωνίας την Κυριακή 30 Μαρτίου του 2014, τώρα δηλαδή, την Κυριακή που μας έρχεται. Το τέταρτο σύστημα προσκόπων Περισσού μαζί με τον Οργανισμό Πολιτισμού Άθλησης Νεολαίας της Νέας Ιωνίας, υπό την αιγίδα του Δήμου της Νέας Ιωνίας, διοργανώνουν την τρίτη ποδηλατική βόλτα Νέας Ιωνίας την Κυριακή. Να πάρεις το ποδηλατάκι σου, να μπεις και στο 4perisou.gr, όπου το 4 το νούμερο, έτσι, Περισσού με 2S. Γιάννης Παγκαλιάς μέσα μέχρι τις 4. Άκουσα τώρα κάτι την Κυριακή, αυτή την Κυριακή που μας έρχεται. Το τέταρτο σύστημα προσκόπων Περισσού μαζί με τον Οργανισμό Πολιτισμού Άθλησης Νεολαίας Νέας Ιωνίας, υπό την αιγίδα φυσικά του Δήμου, διοργανώνουν την τρίτη ποδηλατική βόλτα Νέας Ιωνίας στις 9 το πρωί. Η βόλτα έχει αφετηρία το ξύλινο βαγόνι των προσκόπων στη Λεωφόρο Ηρακλείου στο 190 και τερματισμό στην πλατεία Σεμυριώτη στο κέντρο της Νέας Ιωνίας. Απαραίτητη προϋπόθεση είναι οι συμμετέχοντες να φορούν κράνους και να έχουν διάθεση για βόλτα. Φυσικά, αλλιώς γιατί να πάνε. Η διαδρομή θα υποπτεύεται από οχήματα του Δήμου και από εθελοντές. Στο τέλος της διαδρομής θα πραγματοποιηθεί κλήρωση ποδηλατικών δώρων. Αυτά, παιδιά, είναι πάρα πολύ, πραγματικά είναι πάρα πολύ και δεν το κοροϊδεύω καθόλου. Περισσότερες πληροφορίες, αν θέλετε, και για να δώσετε συμμετοχή, www.for4perisou.gr και www.neaionia.gr. Σας έχουμε φοβερή πρόταση, παιδιά, για την Κυριακή. Επειδή τώρα είστε και πάρα πολλοί είστε ποδηλάτες, να σας πούμε ότι. Στη γειτονιά μου κιόλας, στη Νέα Ιωνία, το τέταρτο σύστημα προσκόπων Περισσού μαζί με τον Οργανισμό Πολιτισμού Άθλησης Νεολαίας Νέας Ιωνίας, υπό την αιγίδα του Δήμου, διοργανώνουν την τρίτη ποδηλατική βόλτα Νέας Ιωνίας την Κυριακή στις 9 το πρωί. Η βόλτα έχει αφετηρία το ξύλινο βαγόνι των προσκόπων στη Λεωφόρο Ηρακλείου 190, αυτό το έχετε δει σίγουρα στα πευκάκια, και τελειώνει στην πλατεία Σιμυριώτη, μη γελάς, στο κέντρο της Νέας Ιωνίας. Η διαδρομή θα είναι περίπου 9 χιλιόμετρα. Θοδόρης που είναι αθλητικός θα πάει σίγουρα, είναι και κοντά. Ξεκινάει λοιπόν από εκεί, από τη Λεωφόρο Ηρακλείου, τελειώνει στην πλατεία Σιμυριώτη, 9 η ώρα το πρωί. Πολύ ωραία πρόταση. Να κάνετε και την βολτούλα σας, να γυμναστείτε κιόλας με το ποδηλατάκι σας. Τέλεια.